9 σχόλια πάνω στο Κομμουνιστικό Κόμμα. The Epoch Times, 1 Δεκεμβρίου 2004. Εισαγωγή. Περισσότερο από μια δεκαετία μετά από την πτώση της πρώην Σοβιετικής Ένωσης και των ανατολικοευρωπαϊκών κομμουνιστικών καθεστώτων, το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα έχει αποκηρυχθεί παγκοσμίως. Η πτώση του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος, ΚΚΚ, είναι απλά θέμα χρόνου. Εντούτοις, πριν από την πλήρη κατάρρευσή του, το ΚΚΚ προσπαθεί να δέσει τη μοίρα του στο κινεζικό έθνος, με τα 5.000 χρόνια πολιτισμού του. Αυτό είναι μια καταστροφή για τον κινεζικό λαό. Οι Κινέζοι πρέπει να αντιμετωπίσουν τώρα τα επικείμενα ερωτήματα για το πώς να δουν το ΚΚΚ, πώς να εξελίξουν την κοινωνία της Κίνας χωρίς το ΚΚΚ και πώς να μεταβιβάσουν την κινεζική κληρονομιά. Η Epoch Times δημοσιεύει τώρα μια ειδική εκδοτική σειρά, 9 σχόλια πάνω στο Κομμουνιστικό Κόμμα. Πριν τοποθετηθεί το καπάκι στο φέρετρο του ΚΚΚ, επιθυμούμε να εκφράσουμε μια τελική κρίση για αυτό, το ΚΚΚ, και για το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα, το οποίο αποτέλεσε μάστιγα για την ανθρωπότητα για περισσότερο από έναν αιώνα. Καθ' όλη τη διάρκεια των πάνω από 80 χρόνων του, οτιδήποτε το ΚΚΚ άγγιξε, κυλιδώθηκε με ψέματα, πολέμους, πείνα, τυραννία, σφαγή και τρόμο. Παραδοσιακές αξίες και αρχές καταστράφηκαν βία. Οι παραδοσιακές ηθικές έννοιες και οι κοινωνικές δομές αποσυντέθηκαν με βία. Η συναισθηματική αλληλεγγύη, η αγάπη και η αρμονία μεταξύ των ανθρώπων έχουν μεταστραφεί σε διαμάχη και έχθρα. Ο σεβασμός και η εκτίμηση για τον ουρανό και τη γη έχουν αντικατασταθεί από μια αλαζονική επιθυμία για διαμάχη με τον ουρανό και τη γη. Το αποτέλεσμα είναι μια συνολική κατάρρευση των κοινωνικών, ηθικών και οικολογικών συστημάτων, και μια βαθύτατη κρίση για τον κινεζικό λαό και τελικά και για την ανθρωπότητα. Όλες αυτές οι καταστροφές έχουν επέλθει μέσω του σκόπιμου σχεδιασμού, της οργάνωσης και του ελέγχου του ΚΚΚ. Όπως λέει ένας γνωστός κινέζικος στίχος, «Μάταια, βαθιά αναστενάζω, για τα λουλούδια σαν μαραίνονται». Το τέλος είναι κοντά για το κομμουνιστικό καθεστώς, το οποίο αγωνιωδώς προσπαθεί να επιζήσει. Οι μέρες πριν την κατάρρευσή του είναι μετρημένες. Οι Epoch Times θεωρούν ότι έχει οριμάσει ο καιρός, πριν από την οριστική πτώση του ΚΚΚ, για μια περιεκτική ματιά στο παρελθόν, προκειμένου να εκτεθεί πλήρως το πως αυτή η πιο μεγάλη λατρεία, καλτ, στην ιστορία έχει καταφέρει να ενσωματώσει τη διαφθορά όλων των εποχών. Η κυριαρχία του ΚΚΚ είναι η σκοτεινότερη και η πιο γελία σελίδα στην κινεζική ιστορία. Μεταξύ του ατελείωτου καταλόγου των εγκλημάτων του, το πιο χυδαίο πρέπει να είναι η δίωξη του Falun Gong. Με τη δίωξη των αλήθεια, καλοσύνη, ανεκτικότητα, ο Τζιάνγκ Τζεμιγιότανι έβαλε το τελευταίο καρφί στο φέρετρο του ΚΚΚ. Η Epoch Times θεωρεί ότι η κατανόηση της αληθινής ιστορίας του ΚΚΚ μπορεί να βοηθήσει στην αποτροπή τέτοιων τραγωδιών στο μέλλον, να μην επαναληφθούν. Συγχρόνως, ελπίζουμε ότι ο καθένας μας θα έβλεπε τις ενδόμηχες σκέψεις του και θα εξέταζε εάν η δειλία και ο συμβιβασμός μας έχουν κάνει συνεργούς σε πολλές τραγωδίες που θα μπορούσαν να έχουν αποφευχθεί. Οι τίτλοι των 9 σχολείων πάνω στο Κομμουνιστικό Κόμμα είναι: 1. Τι είναι το Κομμουνιστικό Κόμμα? 2. Οι άρχες του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος. 3. Η τυραννιά του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος. 4. Ο τρόπος με τον οποίο το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι μια αντικοσμική δύναμη. 5. Η συνεργασία του Τζιάνγκ Τζεμιγιότανι με το Κινεζικό Κομμουνιστικό Κόμμα για τη διώξη του Falun Gong. 6. ΠΣ το Κινεζικό Κομμουνιστικό Κόμμα κατέστρεψε τον παραδοσιακό πολιτισμό. 7. Η ιστορία των δολοφόνιων του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος. 8. ΠΣ το Κινεζικό Κομμουνιστικό Κόμμα είναι μια κακή λατρεία. 9. Η αδιστακτή φύση του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος.